Άλλαξα, αγάπη μου. Δεν φορώ πια τα ροζ τούλια της ψευδαίσθησης. Μήτε τα γυάλινα αγωβάκια που μου χάρισες στο πρώτο σου φιλί. Τότε δεν πρόσεξα πως με στέναγαν. Μου έφτανε που άκουγα τη φωνή που συνόδευε τα βήματά μου, καθώς σου αφινόμουν. Τώρα περπατώ σε σπασμένα γυαλιά. Βυθίζομαι σε σιωπές εκρήξεις. Ξεφλουδίζω αργά την καρδιά μου. Σχεδόν το απολαμβάνω. Κοιτάζω αφηρημένα το μέλλον μου. Διαμελίζω το παρελθόν μου. Με το παρόν επιδένουμε τα όνειρα που γουδάρθηκαν και μοραγούν. Συγγνώμη, θα βρεθούμε κάποτε. Συγγνώμη, βρεθήκαμε ποτέ στην ουσία. Ξέρεις, υπάρχει κάποιος χρόνος για τον καθένα μας που μπορεί να αντέχει. Αυτός ο χρόνος της υπομονής είναι ο χρόνος της απουσίας μας. Βλέπεις, κάθε στιγμή που περνάμε υπομένοντας ή περιμένοντας να βρεθούμε με κάποιον, δεν είναι στην ουσία παρά μια τέλειωτη νύχτα. Δεν είναι στην ουσία παρά μια ισχυρή, μακρά, φρικτή απουσία. Κι όμως, ακόμη και τότε υπάρχουμε, αφού καμιά παρουσία δεν μπορεί να αναπληρώσει την τραγικότητα του πονάω που δεν σ' έχω. Μέσα από τον πόνο υπάρχουμε. Το λόγο έχει ο κύριος Κοβανίδης. Μετά από τα όσα ακούσαμε, οποιοδήποτε άλλος λόγος περιπτεύει. Καταλάβατε ήδη πως έχουμε να κάνουμε έναν άνθρωπο ιδιαίτερα ταλαντούχο. Εν πάση περιπτώσει, να κάνω αυτό που κάνουμε πάντα, ξεκινούμε πάντα με το βιογραφικό του συγγραφέα σε αυτές τις περιπτώσεις και είπα να μην πρωτοτυπήσω. Λοιπόν, η Άννα Τσακουρά γεννήθηκε και μεγάλωσε στον Πειραιά, σπούδασε διοίκηση επιχειρήσεων, δημόσιες σχέσεις, μάρκετινγκ και εργάστηκε επί σειρά ετών στον τομέα των επιχειρήσεων, καθώς και σε τομείς όπως η διευθύνση και οι δημόσιες σχέσεις. Είναι καθηγήτρια Αγγλικής. Έχει παρακολουθήσει σεμινάρια διαχείρισης τύπου, καθώς και σεμινάρια μεθοδολογίας για διδασκαλία σε παιδιά και εφήβους με ειδικές μαθησιακές δυσκολίες. Έχει διατελέσει πρόεδρος του Συλλόγου Γυναικών Σπετσών επί 2 συνεχόμενες διετίες. Ενός από τους πιο δραστήριους συλλόγους, όχι μόνο στις Σπέτσες και τον Αργοσυλλογικό, αλλά και της Ελλάδας. Είναι ευαισθητοποιημένη σε θέματα κακοποίησης γυναικών, επομένως όσες είσαστε κακοποιημένες, πείτε της το απόψε. Και ανηλίκων. Έχουμε ανήλικους, δεν έχουμε. Αρθρογραφεί με την για την ηλεκτρονική εφημερίδα Political.com, έχοντας δική της στήλη της Άννας διατυπώσεις. Αποσπάσματα των έργων της, των συλλογών πίεσης καθώς και άρθρο της έχουν δημοσιευθεί σε διάφορα έντυπα τοπικού και αθηναϊκού τύπου. Δανείζει στίχους της σε μουσικές παραγωγές. Κείμενα και αποσπάσματα από τις γραφές της έχουν ακουστεί σε πολλές ραδιοφωνικές εκπομπές. Κάνει θέατρο και έχει ενεργή πολιτιστική και ανθρωπιστική δράση. Οργανώνει εκδηλώσεις για την ποίηση, τη λογοτεχνία και το θέατρο. Από το 1998 μένει μόνιμα στο νησί των Σπετσών, τυχερή. Γράφει και ζωγραφίζει από 14 ετών.
έργα της και τα σκοτάδια μου γέμισαν φως. Μυθιστόρημα. Φταίω. Το ποτάμι της μοίρας. Μυθιστόρημα. Το ταγκό της σκιάς. Μυθιστόρημα. Σπαραγμή θνητών, λιγνία θανάτων, ποίηση. Για το σημάδι σου, ποίηση. Η πόλη που την έλεγαν μοναξιά, για την οποία και γίνεται λόγος απόψε, μόνο που εγώ, επειδή θεωρώ άλλους καλύτερους και πιο εξασκημένους από μένα στο θέμα της ποίησης, θα σας μιλήσω περισσότερο για το πεζόνις. Εν πάση περιπτώσει, και μόνο το βιογραφικό της Άννας Τσεκούρα, από το βιογραφικό της μπορεί να καταλάβει ότι πρόκειται για άνθρωπο πολυτάλαντο και κοινωνικά δραστήριο. Το πνεύμα ανήσυχο και διερευνητικό σε ό,τι αφορά τη ζωή και την ύπαρξη, ψάχνει να δώσει απαντήσεις στα αιώνια αναπάντητα ερωτήματα. Διατυπώνει σκέψεις, απόψεις και προβληματισμούς σε ό,τι αφορά τον άνθρωπο και τις ανθρώπινες σχέσεις, για τον έρωτα και τις επιπτώσεις του, για τη μοίρα και το ρόλο της στη ζωή του ανθρώπου, για τα λάθη και τις συνέπειές του στη ζωή μας, για τη σύγκρουση συναισθήματος και λογικής. Χαρακτηριστικές σε αυτό το τελευταίο είναι κάποιες γραμμές στο μυθιστόρημά της «Το ποτάμι της μοίρας», όπου μας μιλάει για τα κρίσιμα δευτερόλεπτα που χρειάζεται ο νους για να αποφασίσει αν θα ακολουθήσει την παρόρμηση του συναισθήματος. Γράφει χαρακτηριστικά πώς γεννιέται μια νέα επιθυμία που μετουσιώνεται σε πράξη ευθύς αμέσως και μοιραία μας καταδικάζει, και συνεχίζει. Γιατί όταν από επιλογή ή όχι αποφασίζεις να προχωρήσεις σε έναν δρόμο που η ορατότητά του είναι μηδενική, πάβεις να ακολουθείς τις αρχές σου. Στην έρημο της απελπισίας, μας λέει κάπου αλλού, κοίτονται οι περισσότεροι νεκροί, αυτοί που χάθηκαν και έχασαν τον δρόμο του νερού. Δεν είδαμε την όχθη, δεν είχαν το νόμισμα. Είχαν κάλπικα νομίσματα στα μάτια και δεν τους δέχτηκε ο Βαρκάρης. Εκεί, συνεχίζει, θα ταξιδέψει η μεγάλη ερηνία στο γνωπάτι του φόβου, ταξιδέψει η μεγάλη ερηνία και θα μας παρασύρει στο ποτάμι του φόβου. Θα μας ζητήσει να κουβαλήσουμε τις αποσκευές ενοχές μας, αποσκευές παύλα ενοχές μας, θα μας φορέσει το υφασμένο παρτό στον εργαλειό της. Την τιμωρία αυτή που δεν επιβάλλουν οι νόμοι, αλλά η έλλειψη της αφροσύνης και της αξιοπρέπειας. Κι ύστερα η πύλη θα ανοίξει και θα μας καταπιεί γυρνούς, χωρίς στολίδια, χωρίς κοσμήματα. Η μοίρα λοιπόν, οι πράξεις και οι αποφάσεις μας καθοδηγούν τη ζωή μας. Αυτό το ερώτημα θέτει συχνά η συγγραφέας. Τα κάλπικα νομίσματα διαφορούν η λέξη που εγώ ερμηνεύω ετυμολογικά ως αυτά που νομίζουμε, πιστεύουμε, με άλλα λόγια οι θέσεις και απόψεις μας καθορίζουν σε μεγάλο βαθμό τη ζωή μας και μας οδηγούν καμιά φορά στην καταστροφή. Η αρετή, οι ανθρώπινες σχέσεις και αξίες και η απεμπόλησή τους από τον άνθρωπο είναι ένα βασικό θέμα που απασχολεί τη συγγραφέα στην τελευταία της ποιητική συλλογή, που είναι και το αντικείμενο της σημερινής παρουσίασης. Εδώ θα την ακούσουμε να μας λέει, παρακαλώ να μας λέει, άνω τελεία, παρακαλώ μην προπατήσετε ο ένας τον άλλο κατά την είσοδο σας στην αρένα των θέλων σας. Να πω πως είναι επίκαιρο? Όχι. Μάλλον είναι ένα χαρακτηριστικό που είχε πάντα ο άνθρωπος και που οι σοφοί και οι εμπνευσμένοι αυτού του κόσμου, αλλά και οι θρησκείες προσπάθησαν να αλλάξουν. Αλλά αυτό δεν έγινε κατορθωτό για τους πολλούς. Και αυτό και η ποιήτριά μας καταλήγει. Αυτό που ακούσατε και προηγουμένως, στον πορτέλο της μοναξιάς, καθώς και στον πορτέλο της κόλασης, οι επιγραφές είναι ξεκάθαρες. Χωρητικότητα απεριόριστη. Γενικά το έργο της Άννα Τσεκούρα, πεζό και ποιητικό, πέρα από τη λογοτεχνική του αξία, χαρακτηρίζεται και από έντονο προβληματισμό.
Εμένα όμως προσωπικά θα μου επιτρέψετε να ασχοληθώ μόνο με το πεζό της έργο, αφήνοντας το ποιητικό σε άλλους ομιλητές πιο καταρτισμένους από μένα σε αυτό το τομέα. Πέρα από όσα είπαμε πιο πάνω, εκείνο που χαρακτηρίζει και τα δυο τελευταία της μυθιστορήματα είναι ο συμβιβιστικός μύθος. Το πρώτο είναι αστυνομικό, το δεύτερο αισθηματικό-κοινωνικό. Το καθένα όμως έχει κάτι κοινό με το άλλο. Το πρώτο που είναι μυθιστόρημα μυστηρίου έχει και έντονο αισθηματικό στοιχείο. Και το δεύτερο που είναι αισθηματικό κρύβει μέσα του και αρκετό μυστήριο. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Στον αργό της σκιάς, το αστυνομικό, ο Αριστίδης Στενάς, ιδιωτικός detective, καλείται να εξιχνιάσει μια υπόθεση που παρέμενε ανεξιχνίαστη επί 22 χρόνια. Την εξαφάνιση 5 νέων που βρίσκονταν σε διακοπές στην εξωτερική κατοικία ενός από τους εξαφανισμένους. Ήταν μια υπόθεση που την γνώριζε καλά, γιατί είχε συμβεί όταν ήταν αστυνομικός και με την οποία είχε παθιαστεί τότε. Μια υπόθεση λοιπόν που ενώ είχαν περάσει 22 χρόνια ποτέ δεν την ξέχασε, ή μάλλον τη στιγμή που πήγε να την ξεχάσει, ξαναπετάχτηκε μπροστά του. Βρίσκεται στο ιδιωτικός detective, βρίσκεται στο γραφείο του, ήταν μια όμορφη κοπέλα με τεράστια μελή μάτια, με λάμψεις τακτοπράσινες, όπως χαρακτηριστικά μας την περιγράφει η συγγραφέας, μπαίνει μέσα και τους συστήνεται. Είναι η μικρή αδερφή ενός από τους εξαφανισμένους, που έρχεται να του πει πως προέκυψαν νέα στοιχεία για την εξαφάνιση των 5 νέων. Και ο detective θα νιώσει αμέσως να ξυπνά μέσα του η παλιά μανία για την εξυγίαση της υπόθεσης. Η ιστορία όπως εξελίσσεται στη συνέχεια είναι συγκλονιστική. Οι ανατροπές συνεχείς. Η περιγραφή των ηρώων λεπτομερής και η ψυχολογική ανάλυση των προσώπων τέλεια. Δυνατά αισθήματα και απρόπευτες εξελίξεις κρατάνε τον αναγνώστη καθυλωμένο από την αρχή μέχρι το τέλος. Το προηγούμενο μυθιστόρημά της, το ποτάμι της μοίρας, αισθηματικό και εξίσου συναρπαστικό, θέτει το πρόβλημα της πάλης ανάμεσα στο συναίσθημα και τη λογική. Η βασική της ηρωίδα είναι ερωτευμένη από τα παιδικά της χρόνια, μα όσο μεγαλώνει συνειδητοποιεί πως ο άντρας που αγαπά δεν αξίζει. Μα το συναίσθημα μέσα της παραμένει κυρίαρχο και όσο και αν η λογική της λέει όχι, κάποια στιγμή θα υποταχθεί στο παράλογο και θα το πληρώσει αυτό ακριβά. Γιατί όπως μόνο και μόνο για να περάσουν την ώρα τους, για να νιώσουν δυνατοί και κυρίαρχοι, αν λέει συγγραφέα στις σχέσεις τους, κάποιοι άνθρωποι δηλαδή, για να νιώσουν δυνατοί και κυρίαρχοι, πρέπει να έχουμε υπόψη μας. Και πάλι το βρίσκεις. Υπάρχουν λοιπόν άνθρωποι νέοι που δεν πιστεύουν σε τίποτα. Δεν λαχταρούν, απλά θέλουν. Δεν προσπαθούν, απλά κατακτούν. Δεν πονάνε, απλά πληγώνουν. Δημιουργούν απίστευτες καταστάσεις εις βάρος άλλων. Παιχνίδι της ζωής. Και εδώ, σε αυτό το μυθιστόρημα, ίδια ζωντάνια στην αφήγηση, εξίσου λεπτομερής ψυχολογική ανάλυση, ιδιαίτερα ζωντανή διάλογη. Είναι πάρα πολλά που μπορεί να πει κανείς για το συγγραφικό και ποιητικό έργο της Άννα Τσεκούρα. Νομίζω όμως πως είναι ώρα να παρακολουθήσουμε στους άλλους ομιλητές, προτείνοντάς σας όσοι δεν έχετε διαβάσει τα έργα της να το κάνετε. Γιατί καμιά περιγραφή, όσο εντελεχής και αν είναι, δεν μπορεί να αποτυπώσει πλήρως την ομορφιά του έργου της. Εμένα η δουλειά μου βέβαια είναι να διαβάζω τα γραπτά της Άννας. Θα κάνω μια εξαίρεση γιατί μας συνδέει φιλία και αγάπη μεγάλη πολλά χρόνια με την Άννα. Να πω δύο λόγια για το έργο της και για τη ζωή της, γιατί αυτά πιστεύω ότι είναι ενωμένα και είναι το γνήσιο χαρακτηριστικό του πραγματικού καλλιτέχνη. Δεν θα δεις, δηλαδή θα δεις μια συνέπεια ζωής και έργου
η οποία διακρίνει πολύ την Άννα. Είπα ότι έκανα μια εξαίρεση γιατί στις μέρες μας όλοι μιλάνε για όλα και δεν είναι καλό. Ο καθένας πρέπει να κάνει αυτό που ξέρει και να είναι από το πόστο του και όχι επί παντός. Η Άννα έχει, το είδαμε, ο τρόπος που είπε το ποίημά της, ένα γραπτό της. Έχει μια υπερβολή. Είναι ένα άτομο αντισυμβατικό, ένα άτομο πληθωρικό, ένας χήμαρος. Η Άννα, για να καταλάβουμε τα γραπτά της, πρέπει να δούμε και να καταλάβουμε ότι έχει δύο στοιχεία τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά. Είναι τολμηρή, δεν τρέπεται και δεν φοβάται. Αυτό είναι το γνώρισμα του ανθρώπου που κατακτάει τη ζωή και κατακτάει και την τέχνη. Στα όρια του θράσους δηλαδή. Με την καλλιέργεια πάντα. Το να βγεις επάνω στη σκηνή ένας καλλιτέχνης ή να γράψεις κάτι, να το δημοσιεύσεις, είναι σε αυτά τα όρια. Ότι μπορεί να παρέμβει μέσα στη ζωή. Κοιτάξτε, η ζωή τα έχει όλα. Έχει και τη μουσική της, έχει ο θόρυβος της φύσης δεν αναπληρώνεται με την καλύτερη μουσική. Τα χρώματα της φύσης δεν αναπληρώνονται. Ο τρόπος, οι ντοπιολαγές, υπάρχουν όλα στη φύση. Ο άνθρωπος παρεμβαίνει από ανάγκη. Εδώ είναι ένα άλλο γνώρισμα που έχει ο καλλιτέχνης και που έχει και η Άννα. Το γνώρισμα, η χαρά βιώνεται στον άνθρωπο. Επειδή είναι λίγοι, είναι, όπως λέει ο Χατζηδάκης, είναι κάτι λίγες στιγμές και όλες οι άλλες στιγμές απελπισία. Έτσι λοιπόν, τη χαρά απλά επειδή είναι ελάχιστη τη βιώνουμε. Αυτό που καταγράφουμε είναι ο πόνος. Αδελφοπηδός μου απήρθεν, ψυχή μου εξήλθεν εν λόγω αυτού, λέει στο άσμασμά του. Ένα άλλο γνώρισμα της Άννας. Δεν κάνω σύγκριση με το άσμασμά των, όμως μέσα από το έργο της αυτό που διέκρινα εγώ είναι έφυγε ο αγαπημένος μου και από αυτό το λόγο βγήκε η ψυχή μου. Λέει πολύ ωραία στο σχόλιο για το άσμασμά των ο Γιάννα Ρας, ότι ο παράδεισος βιώνεται στην απώλειά του και ο έρωτας στην αποτυχία. Έτσι λοιπόν, η φίλη μας, η αγαπημένη, καταγράφει αυτό το συναίσθημα με τρομερό θάρρος. Πώς να τρέπεται, πώς να φοβάται. Κάθεται και τα καταγράφει. Θα είχαμε χάσει αριστουργήματα της τέχνης, μνημεία τεράστια, της μουσικής, της ποίησης, της λογοτεχνίας, της ζωγραφικής. Εάν αυτός ο καλλιτέχνης δεν είχε βιώσει αυτή την απώλεια για να κάτσει να την καταγράψει. Και αυτή πάντα έχει μια υπερβολή. Από το λαϊκό άνθρωπο αντιλαλούνε τα βουνά σαν κλαίω εγώ τα δειλινά, μέχρι τον ελίτη στο μονόγραμμα. Έτσι μόνο στον παράδεισο κτλ. Δηλαδή έχει μια υπερβολή, το συναίσθημα έχει μια υπερβολή. Αυτό το διακρίνουμε μέσα από το έργο της Άννας. Επίσης, στο έργο της Άννας, μέσα από τα κείμενα που θα διαβάσω, διέκρινα αυτό που υπάρχει και στον τρόπο που μας διάβασε η ίδια. Έχει μια πολύ έντονη θεατρικότητα, γιατί αυτός είναι ο τρόπος της. Ένα πληθωρικό άτομο εκφράζεται, είναι θεατράλε και στη ζωή της και στο έργο της. Έτσι. Έχει όλο αυτό το πράγμα έχει μια θεατρικότητα, πολύ ωραία, ας πούμε, θα στηνότανε σε μια σκηνή όλο αυτό. Αυτά είναι με δύο λόγια τα χαρακτηριστικά και ο τρόπος που εγώ διακρίνω
μέσα από το έργο της. Πάμε παρακάτω. Καλησπέρα. Παίζουμε. Εγώ με την Άννα αποφασίσαμε να παίξουμε ένα παιχνίδι ζωής. Εγώ θα ήμουν ο Δημήτρης και εκείνη η Άννα. Θα γινόμασταν δύο φίλοι αληθινοί πέρα από τις λέξεις, μακριά από κάθε πρόταση. Μια αγκαλιά ενός ανθρώπου που θεωρώ σπάνιο και καταπληκτικό. Και νιώθω ευλογημένος που ήρθε στη ζωή μου. Αλλά αυτό είναι ένα δικό μας βιβλίο. Σήμερα θα μιλήσω λίγο για την Άννα μας. Για αυτή την καταπληκτική γραφή της που λες και έχει πάρει την πένα της και να κοιτάζει το αίμα της καρδιάς της χωρίς να αφήνει καμία πληγή έκθετη στα μάτια μας. Και γράφει. Γράφει σαν να έχουν στήσει χορό όλοι οι θεοί σε ένα λευκό χαρτί και διψούν για αίμα του έρωτα. Αχ, πόσο δεν έχει περιγράψει τον έρωτα στα κείμενά της. Όλοι μας έχουμε ερωτευτεί τον κάθε ήρωά της. Έχουμε κλάψει, έχουμε πονέσει σε κάθε απώλειά του. Αναστενάξαμε τις στιγμές που ξεκίνωνε τον έρωτα και τον έκανε χάρτη στα μάτια μας. Άννα, ερωτεύτηκα τη συγγραφέα Τσεκούρα χορεύοντας τάγκο στις σκιές του βιβλίου σου. Αγάπησα τη συγγραφέα Τσεκούρα όταν το ποτάμι της μοίρας ξέπλυνε από πάνω μου ότι με πλήγωνε. Τι να πω για τη γραφή σου. Με ποιες λέξεις να την περιγράψω. Όταν εσύ πιάνεις τα κουρέλια των λέξεών μας και τα κάνεις ποίημα, που διψούν και ποθούν τον έρωτα. Θα ήταν σαν να προσπαθήσω να μιλήσω για τον ίδιο τον έρωτα, ενώ εσύ λες, όταν φοράς τον έρωτα κατάσαρκα, πώς να κλειστείς έρωτες δωματίων. Η Άννα είναι και ένα παιδί, κοριτσάκι στο γάμο, που προσπαθεί να κάνει ευτυχισμένους τους ανθρώπους που η ίδια έχει επιλέξει να έχει δίπλα της. Μην απορείτε πως εξωτερικεύει σχεδόν πάντα αυτό το κοριτσάκι. Ή μάλλον, όπως λέει, σε λίγες ώρες θα έχω καπνίσει ένα μέλλον και να σε χαιρετίζω σαν εικασία. Το καλντερίμι της σιωπής. Είναι στιγμές που, όντας ακίνητη, νιώθω σαν το κουρασμένο αγκρίμι που μόλις σωριάστηκε στην όχθη ενός ποταμού. Ξέπνοη, σχεδόν κατακρεουργημένη από τα ανόητα τούτου του πλήθους των εξημερωμένων λόγων, ειδονίζομαι. Ερωτοτροπώ με τους ήχους. Άλλες στιγμές με νιώθω να σηκώνω το κεφάλι αργά, περήφανα, αγριεμένα. Να κοιτάζω το τίποτε στα μάτια και να γίνεται πάντα. Να νιώθω να τρέχω όντας ακίνητη. Με νιώθω να φεύγω μένοντας. Με νιώθω να γουρλιάζω στα νέφη παραμένοντας σιωπηλή. Είναι στιγμές που όντας στάσιμη ταξιδεύω σε τόπους που ο αγριεμένος πόθος δεν θα δει ποτέ. Είναι στιγμές που όντας αδιάφοροι ερωτεύομαι τόσο βαθιά. Είναι στιγμές που δεν αντέχω τα αγγίγματα μακριά σου και αφήνομαι στα παραμύθια που φτιάχνει το μυαλό την ώρα που σου λατσάρει στα παγωμένα καντερίνια. Σε λίγες ώρες θα συμπληρωθεί ένας χρόνος που σκαλίζω το όνομά σου στον άνεμο και εκείνος του δίνει σχήματα πουλιών που πετούν μακριά. Σε λίγες ώρες θα συμπληρωθούν δεκάδες χρόνια που ταΐζω τις νύχτες σάρκα ασίγαστη, μα δεν χόρτασα ακόμη την πείνα της για σένα. Σε λίγες ώρες θα συμπληρωθούν κάποιοι αιώνες που προσφέρω τη ζωή μου στο σύμπαν, μ' αντάλλαγμα μια τρυφερή σου ματιά, μα κανένα σου βλέμμα δεν έχει καταφέρει να με γαληνεύσει. Σε λίγες ώρες θα έχω καπνίσει ένα μέλλον και θα σε χαιρετίζω σαν εικασία. Δεν θα ξέρει κανείς αν υπάρχω, αν υπήρξα ποτέ. Σε λίγες ώρες θα έχω κλειδώσει ξανά την αλήθεια μου για να αντέξει το σώμα ακόμη λίγο στο καλντερίμι της σιωπής. Είναι από τις πιο ερωτικές γυναίκες που έχω συναντήσει. Γυναίκα που έχω πιάσει τον εαυτό μου να παθιάζεται στην κίνηση των μαλλιών της, στη φλόγα που κυριαρχεί στα μάτια της, στον έρωτα που κουβαλάει ευχή και κατάρα στα χέρια της.
Η Άννα φτύνει τον έρωτα κατάμουτρα, όταν πάψει να μου σχοβολάει το πάθος. Ιδρώνει την ευχή στα μάτια της πριν γεννηθεί εντονή στον άντρα που η ίδια έχει επιλέξει. Η Άννα θέλει τον έρωτα παρόν, να ανασένει σχεδόν πνιγμένο στο στόμα της. Να δακρύζει στην κάθε λέξη της πριν την ξεστομίσει επιθυμία από τα χείλη της. Η Άννα θέλει να θες, ή όπως λέει, θέλω σου είπα, θες, απάντησες. Όμως υπήρξες απόν. Απόν. Έτρεξα τόσα αισθήματα με γυμνά πέλματα. Κινήθηκα τόσες ζωές σε ξένα σώματα, ώσπου να σε βρω. Κατρακύλησα στα βράχια των ονείρων μαζί σου. Μάτωσα ως τα μεδούλια και τα μύχια των επιθυμιών μου. Θέλω, σου είπα. Θέλω, απάντησες. Όμως, υπήρξες απόν. Απαιτώ να με πληγώνει και να με διαλύει μονάχα η απουσία που είναι απουσία και όχι η παρουσία που μοιάζει με απουσία. Φόρεσα πολλές φορές το φόβο στο λαιμό μου περιδέρια για να το νιώθω να με πνίγει και να θυμάμαι. Φόρεσα τα κόκκινά μου όνειρα για να ψηλώσω μερικούς πόντους. Έβαλα ένα ολόιδιο κραγιόν φτιαγμένο από τα πάθη μου και για πανοφόρη έριξα πάνω μου το βλέμμα σου τη στιγμή που με αποχαιρετούσες. Βγήκα. Ήθελα τον αγέρα το φόβο μου και τις λάσπες στα όνειρά μου, καθώς δρασκέλιζα τις αναμνήσεις και τη βροχή στο βλέμμα σου, καθώς ένιωθα την παγωνιά της απουσίας σου στους ώμους μου. Έχει και το τέλος τη γοητεία του ενίοτε. Όποιος είναι να έρθει, ας έρθει. Να βάλω τα όνειρά μου τα ολομέταξα, να κοιμηθώ στις κόκκινες μπούκλες μου, να κόψει με το σπαθί του τις ακαθόδεις περικοκλάδες που πληγώνουν τον ύπνο μου τόσα χρόνια. Να με βρει, να με φιλήσει, να λυθούν τα μάγια, να με κάνει να ερωτευτώ ξανά. Έπειτα μπορεί να πηγαίνει. Θα έχει σίγουρα κι άλλες κοιμόμενες να ξυπνήσει. Οι ξυπνητές δεν έχουν λόγο να περιμένουν πρίγκιπες. Η Άννα μου έχει και έναν άντρα μέσα της. Μη μου πείτε ότι δεν το διακρίνετε στη γραφή της. Ναι, ένας άντρας που αποκαλύπτει τον εραστή και ήρωα των κειμένων της. Πριν πληγώσει και πριν πληγωθεί στα μάτια εκείνης που αγαπά. Αλλά και ως γυναίκα κάνει αυτό τον άντρα να μας αγγίζει αμήχανα και να προσπαθούμε να κρυφτούμε από όλα τα συναισθήματα που γεννούνται. Όχι, δεν προσεγγίζει τον άντρα όπως πολλές ποιήτριες. Φορά παντελόνια, ανασηκώνει το καβάλο της και μας λέει πως ξενύχτησε θήτης και θύμα στα σεντόνια εκείνης που μέχρι και τη ζωή του της πρόσφερε. Σου πάει, μάτια μου, σου πάει αυτό το αντρικό. Όταν αρχίζει να καίει σαν την κόλαση, γιατί κάθε κόλαση έχει ανάγκη ένα παράδεισο για να κάψει. Και όπως πολύ σωστά και αντρίκια γράφεις, είχε ακούσει για περιπτώσεις που οι άνθρωποι έχαναν την επαφή με το σώμα και περίμεναν μόνο πνεύμα. Για να γίνεις πνεύμα, πρέπει να έχεις ψυχή. Εσύ έχεις. Ο άγνωστος. Σάστησα. Κοίταξε γύρω του και ξαφνικά ένιωσε πως κανείς πουθενά δεν το περίμενε. Συνειδητοποίησε εκείνη ακριβώς τη στιγμή πως κανείς πουθενά δεν γνώριζε την ύπαρξή του. Πώς να γίνει ορατός, πώς να δηλώσει παρόν ένας απόντας κατ' εξακολούθηση. Οι άνθρωποι δεν αγκιστρώνονται παρά μονάχα στα απτά. Εκείνος ποια αφή του είχε διασώσει, ποια υπόσταση. Έχω τουλάχιστον υπάρξει στην καρδιά σου. Ενώ εσύ έχω τουλάχιστον πεθάνει από τον πόνο σου. Ενώ εσύ άκουγε τη φωνή να τον κατηγορεί για την αδιαφορία του απέναντι στη ζήση. Μια λίμνη απίθμενη η λύπη του και μέσα να χαθεί. Μόνο αυτό σκεφτόταν.
να δώσει τέλος στη ζωή του, δεν θα γίνει ο άλλος. Δεν θα χαράξει πάλι δρόμους, μήτε θα τρέξει πίσω από μαχαίρια να πέσει επάνω τους, αφού δεν θα το τραυματίσουν. Πώς τραυματίζεις έναν ανύπαρκτο? Δεν αναγνώριζε τίποτε δικό του. Λες και δεν ήταν εκείνος ο ίδιος. Είχε ακούσει για περιπτώσεις που οι άνθρωποι έχαναν την επαφή με το σώμα και παρέμεναν μόνο πνεύμα. Για να γίνεις πνεύμα θα πρέπει να έχεις ψυχή. Εσύ έχεις. Η φωνή. Κατάρα στους ήχους. Αρκετά μιλάει η συνείδηση. Πρέπει να το κυνηγά και στο μέλλον. Θα υπάρξει από το βαθύ παρελθόν του. Σήμερα. Η Άννα φυλάει τον έρωτα πριν καν παραδεχθεί ότι τη σημάδεψε. Ανασηκώνει τη φούστα και το δείχνει επιδεκτικά το διάολο που φυλάει μέσα της. Τον αγκαλιάζει και τον ταΐζει πρόστιχα από τα στήθη της. Πριν καν παραδεχτεί ότι εκείνος νικήθηκε. Ναι, νικήτρια βγαίνει από τον έρωτα. Νικήτρια κι ας έχει μόλις καεί. Σαν κάτι που δεν άναψε όσο του έπρεπε. Γιατί όπως και η ίδια λέει, το τσιγάρο καίγεται ανάμεσα στα δάχτυλα. Η ανάσα μυρίζει από το αλκοόλ και τα βιαστικά φιλιά. Βαρέθηκα. Μονολογεί φτύνοντας το πάτωμα του φτηνού δωματίου. Χαμένες ώρες. Το τσιγάρο στο χέρι του σχεδόν τον έκυβε. Δεν ήταν ο καπνός που ανέβαινε στο άνωθεν της χειρός του, ήταν η κάφτρα που είχε φτάσει σχεδόν στο φίλτρο που κρατιόταν στα δυο του διάπτυλα. Πάλι καταπονούσε σώμα και πνεύμα χωρίς αποτέλεσμα. Προηγουμένως η όμορφη συντροφιά του έδινε μια κάποια σημασία στη βραδιά. Έφυγε όμως. Πώς να συμβαδίσει η ζωντάνια με το γέρικο βάδισμα? Ήταν καλή, μόνη, επιθυμητή, ήταν ευγενική και γεμάτη φλόκα. Αλλά έφυγε. Δεν φταίει εκείνη. Εγώ φταίω. Είμαι ανίκανος να κρατήσω μια όμορφη κοντά μου για πολύ. Προκαλώ πλήξη. Είναι άλλο ένα ποτό. Πρέπει να είναι το 4ο ή το 5ο. Μπορεί και το 6ο ή το 20ο. Ποιος θα μετράει? Το κορίτσι ήταν φωτιά. Προσπάθησε πολύ να τον κάνει να νιώσει ζωντανός και άντρας. Αλλά η φύση, η αδράνεια, το ρεζίλεψε. Τι να ωφελήσει η διάρκεια όταν δεν έχεις διάθεση να αντέξεις? Την άφησε. Γιατί να τη βασανίζει? Έξω από το παράθυρό του η βροχή πέφτει αδιάκοπα. Του αρέσει η βροχή. Είναι ζωή η βροχή. Το χιόνι τον τρομάζει. Είναι άϊχο, σαν θάνατος. Το τσιγάρο πάλι καίγεται ανάμεσα στα δάχτυλα. Η ανάσα μυρίζει από το αλκοόλ και τα βιαστικά φιλιά. Βαρέθηκα, μονολογεί φτύνοντας το πάτωμα του φτηνού δωματίου. Έπρεπε να δημιουργώ και δεν εμπνέομαι για τίποτα. Ούτε για να σηκωθώ δεν με κρατούν τα πόδια μου, να πέσω στο κρεβάτι και όχι να με πάρει ο ύπνος στην καρέκλα. Δεν βλέπω το γιατί, το λόγο, την αιτία, το επιχείρημα της πράξης. Δεν βλέπω το ύστερα και το απέναντι. Είμαι καρφωμένος κάτω. Το βλέμμα κάτω, το χέρι κάτω, ο ανδρισμός κάτω. Τι ώρα είναι? Πόση ώρα πέρασε? Πού να αναφερθώ τώρα? Σε ποιο αστείο να τρυπώσω για να υπάρξω λίγο ακόμη? Έστω και σαν παύση, σαν κόμμα, σαν άνω τελεία. Να γεμίσω το χρόνο με λίγη αποσκόνια και νησίας. Χαμένες ώρες. Ανάβει κι άλλο τσιγάρο. Βάζει κι άλλο ποτό. Σχηματίζει έναν αριθμό, μα δεν παίρνει απάντηση. Σχηματίζει κι άλλον κι άλλον. Ώσπου σε κάποια στιγμή βρίσκει ανταπόκριση. Ευτυχώς. Βρέθηκε άλλη μια όμορφη να μου δανείσει λίγη ύπαρξη. Στην Άννα μας, ή μάλλον στην Άννα μου, θα της πω, ναι, έμαθες επιτέλους πώς τη λένε. Μοναξιά. Τη λένε μοναξιά. Και είναι πόρνη γιατί μάθαμε να την πληρώνουμε με έρωτα.
Ευχαριστώ, αγαπημένη μου, για όλα τα χαμόγελα που μου έχεις χαρίσει. Σε ευχαριστώ γιατί είσαι θηλυκό όταν βγαίνουμε μαζί. Σε ευχαριστώ για τον άντρα που γράφει μερικές από τις λέξεις σου και βλέπω κι εγώ πώς είναι να ανασταίνει ένας άντρας στην πένα του με κορμί γυναίκας. Σε ευχαριστώ για την τιμή να είμαι εδώ και να μιλώ για σένα. Το λόγο έχει η κυρία Καζιάννη. Καλησπέρα σας και από μένα. Τι να πω τώρα εγώ μετά από όλα όσα ακούστηκαν. Και τι να πούμε όλοι μας μετά από την ποίηση της Άννας. Βρισκόμαστε λοιπόν σήμερα όλοι εδώ για να καλωσορίσουμε τη νέα ποιητική συλλογή της Άννας με τον τίτλο «Οι πόρνοι που την έλεγαν μοναξιά». Είναι η δεύτερη φορά που η Άννα με προσκαλεί να μιλήσω για το βιβλίο της. Για ένα βιβλίο της. Η προηγούμενη φορά ήταν και το μυθιστόρημά της, το ταγκό της σκιάς. Τι ωραία. Μια χαρά είναι να μιλάς για ένα μυθιστόρημα, όπου περιγράφεται μια ιστορία και σιγά σιγά εξελίσσεται και έχει αρχή, μέση και τέλος και πρόσωπα που μπορείς να χαρακτηρίσεις, να μιλήσεις για το ύφος του βιβλίου, για τη γλώσσα, για τη ροή και ούτω καθεξής. Τι γίνεται όμως όταν έχεις να κάνεις με ένα βιβλίο ποίησης, πώς μπορείς να το προσεγγίσεις. Έχοντας γράψει και η ίδια ποίηση, γνωρίζω καλά ότι η ποίηση είναι κάτι τόσο ενδόμηχο και υποκειμενικό, που για να το προσεγγίσεις πρέπει να βδείξεις τα άδυτα της ψυχής της ποιήτριας ή του ποιητή. Οφείλεις να ανταποκριθείς στα συναισθήματα που οι λέξεις τους σε προκαλούν και σε προσκαλούν. Υποχρεούσε να συνταξιδέψεις με κάθε καιρό, να κολυμπήσεις, όχι μόνο σε πελάγι, αλλά και σε ωκεανούς, με τον κίνδυνο να βυθιστείς και πάλι να αναδυθείς. Οφείλεις να ακολουθήσεις το ρέμα που μέσα από τους στίχους που επιλέγει η ποίηση. Αν δεν αφαιθείς, αν δεν παραδοθείς, αν δεν εξαϊλωθείς στη μαγεία του συνδυασμού των λέξεων, ποίηση δεν θα γνωρίσεις. Είναι πολύ δύσκολο να μιλήσει κάποιος για την ποίηση κάποιου άλλου. Είναι ρίσκο, αλλά είναι και πρόκληση. Κατά την άποψή μου, οφείλει να παραμερίσει τη διάθεση της κριτικής και να περιοριστεί στην αναγέννησή του μέσω της ποίησης. Δηλαδή, να απελευθερωθεί μέσα από αυτήν, αφού πρώτα τη ρουφήξει κάθε πρόταση, κάθε λέξη, κάθε φωνή ενή σύμφωνο, κάθε σημείο στίξης. Γιατί στην ποίηση δεν είναι ίδιες όλες οι τελείες, όλα τα κόμματα, όλα τα ερωτηματικά, όλα τα θαυμαστικά και το καθεξής. Μα τι είναι ποίηση? Ποίηση είναι ένα χάιδεμα ψυχής, μια γλυκιά νοσταλγία που γλυκαίνει τον πόνο ακόμα και όταν ξύνει πληγές. Ποίηση είναι λέξεις που επιχειρούν να εγκλωβιστούν και μέσα από τα νοήματα να απελευθερώσουν συναισθήματα. Όσον αφορά την ποίηση, μέσα στη δύσκολη περίοδο που διανύουμε, θα αναφέρω μια φράση του Νικηφόρου Βρετάκου. «Αν δεν μου δίνες την ποίηση, Κύριε, δεν θα είχα τίποτα για να ζήσω». Η στροφή. Πάγωσαν τα δάχτυλά μου να σε ψάχνουν στις εξορισμένες ερωτοτροπίες. Δεν άφησα ούτε μια φλόγα εντός μου να καίει. Τιμώρησα τον ξέφρενο πόθο που σε κατέστησε άρχοντα των επιθυμιών μου. Δεν ακούγεσαι πια. Νομίζω χάθηκες στον τόπο των λησμονημένων εραστών. Θα πούν πως το κάνω σαν τύπινα στην απουσία σου. Θα πούν πως θέλησα να αρνηθώ την έλξη που μου γέννησες. Ίσως πούν πως είμαι τρελή ή να πούν, όπως συχνά κάνουν, πως είμαι ασυγκράτητα ερωτική. Οι ανέραστοι νομίζουν πως μπορούν να με πληγώσουν.
Το πνεύμα και την ψυχή δεν την πληγώνουν εύκολα όταν είναι ανοιχτά και ελεύθερα. Δεν με νοιάζει. Μου φτάνει που ξέρω εγώ. Άλλωστε σε λίγο καιρό θα υπάρξει άλλη Ανατολή, ολοκαίνουργια, με μια συναρπαστικότερη Δύση. Η ζωή έτσι είναι. Πρόσεξε μη ξυπνήσεις κάποιο πρωί και κοιτώντας τη μορφή σου στον καθρέφτη, μοιάζεις με τσιγάρο που γούσταρες πολύ, αλλά ποτέ δεν κάπνισες. Με φόρεμα που αγόρασες ενθουσιωδώς, αλλά ποτέ δεν φόρεσες. Με επιστροφή που δεν λέρωσε ποτέ την ώρα που έστριβες τις 180 μοίρες σου. Διαβάζοντας τα ποιητικά κείμενα της Άννας Τσεκούρα, αντιλαμβάνεσαι το πάθος της ποιήτριας για το ίδιο το πάθος. Η ποιήτρια ποτίζεται από τον έρωτα και αναφέρεται στον έρωτα. Σαν ο άλλος, το πρόσωπο με το οποίο συνδέεται ή δεν συνδέεται είναι ο ίδιος ο έρωτας. Ο ήμερος, ο πόθος του έρωτα, τον οποίο προσκαλεί ανώθευτο να ξεπερνά τα δυνατά, τα εφικτά της πραγματικότητας. Δεν την ενδιαφέρει να αναφερθεί σε συγκεκριμένο πρόσωπο. Της αρκεί να αναφέρεται στον πόθο του έρωτα. Όλα περιστρέφονται γύρω από αυτόν, υπάρκτα ή ανύπαρκτα, υλικά ή εξαϊλωμένα. Αντιμετωπίζει τον έρωτα με το απαιτούμενο θάρρος, αλλά και το απαιτούμενο θράσος. Θέλω να καλέσω όλους τους εραστές μου σε δείπνο, να τους ζητήσω συγγνώμη, να τους ευχαριστήσω, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα είχα μάθει να αγαπώ βαθιά. Αλήθεια, ποιος έχει το θάρρος να ζητήσει συγγνώμη από έναν περασμένο, ξεχασμένο έρωτα? Φρικτή ασθένεια η θύμηση, φωνάζει. Όμως αντιστέκεται και προσπαθεί να βρει τρόπο να την καλοποιήσει. Μια θάλασσα η σκέψη στο μυαλό της, που άλλοτε είναι λιμάνι. Πρέπει να συναντιούνται οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι πρέπει να λένε τι αισθάνονται, μας τονίζει. Άλλοτε είναι πέλαγος. Έχω τουλάχιστον υπάρξει στην καρδιά σου. Έχω τουλάχιστον υπάρξει από τον πόνο σου. Κι άλλοτε ο ωκεανός, ακόμα μια φορά, αναστεναγμούς ατόφιος να τους κόβει με μαχαίρι καλά αγωνισμένο, κι ας μην είναι έρωτας, αλλά δάνειο. Ακόμη μια φορά, απλώνεται η απελπισία μύρο, ακριβό λάδι, φλογισμένο κόσμημα στο σώμα. Ψάχνει το σκοτάδι της ζήσης ένα φως. Ζηλεύει. Όχι καθόλου. Έζησε, χόρτασε, γέμισε. Μα ποιος δεν θέλει κι άλλο. Απλώνεται η απογοήτευση θάλασσα, πλατιά, παλάτι, σκονισμένο. Θύμηση ανέγγικτη στα χείλη του. Φοβάται. Όχι, τίποτε. Τόλμησε. Ταξίδεψε, γνώρισε. Μα ποιος δεν θέλει ένα καινούριο λόγο να φοβάται. Και έρχεται ξάφνου η θύελα. Δεν τον τρομάζει, μα τον προκαλεί σε πόλεμο. Εκείνη ή το πέλαγος. Τα ίδια φορά. Σε πελάγισε, ριάλισε και θάλασσα στον έπληγα. Σε βάθη κατακόκκινα βυθίζονταν κι ανέπνεε. Ποια η διαφορά? Μεγάλη η διαφορά σε νου και σώμα. Τώρα δεν την αντέχει την απώλεια. Δεν την αντέχει τη σιωπή μετά. Θέλει να συνεχίζουν οι φωνές. Θέλει τους αναστεναγμούς ατόφιους να τους κόβει με μαχαίρι καλά αγωνισμένα. Θέλει να βλέπει, να ακούει, να γέμεται. Όλα σαν την πρώτη φορά. Όλα σαν έρωτας πρώτος. Κι ας είναι ο τελευταίος ίσως. Κι ας μην είναι καν έρωτας, αλλά δάνειο. Πάρε με λίγο ακόμη από τον πόνο σου τον ιερό και έρναμε. Χτύπαμε, έρωτα, χτύπαμε. Μονάχος,
ακόμη μια φορά. Η Άννα Τσεκούρα βυθίζεται για τα καλά στα μύχια της ψυχής της και ταξιδεύει άλλοτε με ηρεμία και άλλοτε με φουρτούνα. Όμως δεν καθησυχάζει ποτέ. Ταξιδεύει μέσα από τους δρόμους της ψυχής της, που τελικά είναι μονόδρομος, που καταλήγει σε μια αρένα που ονομάζεται μπορντέλο της μοναξιάς. Στο χώρο της αρένας τα θέλω έρχονται αντιμέτωπα με τους λέοντες ενδιασμούς και η χωρητικότητα της μοναξιάς είναι απεριόριστη. Η ποιήτρια εξομολογείται ότι τα γραπτά είναι ένας δούριος ύπος και πετυχαίνει να κόψει το ρήμα «αλλάζω» σε 2 λέξεις. Αλλάζω. Αλλάζω. Ανασύρει από το δούριο ύπο μνήμες για να διαπιστώσει ότι η αλήθεια είναι πάντα αμνήμων. Το ψέμα είναι εκείνο που χρειάζεται γερή μνήμη. Και μέσα στο χάος που επικρατεί μετά την αποκάλυψη του κενού του δούριου ύπου, διαπιστώνει ότι η επιθυμία είναι μια άγρια πόρνη. Στον αποχαιρετισμό αρνείται να κλείσει το όνειρο στο κουτί με τα πένθη και διαπιστώνει παντού στο τίποτα θα συμμυρίζω, γιατί εγώ θα χορεύω, θα γράφω και θα ερωτεύομαι. Όχι απαραίτητα με την ίδια σειρά. Πόσες δικαιολογίες ψάχνουμε όλοι για όνειρα ανεκμετάλλευτα, παρατημένα σε μια άκρη. Όμως αυτά εξακολουθούν να υπάρχουν στην ασφικτική ησυχία, όπου ακούς ξεκάθαρα τον θρήνο των χαμένων ονείρων. Και πίσω από τις ρητίδες μας δεν βρίσκεται ο χρόνος, αλλά οι δικαιολογίες μας. Η ποιητική διάθεση της Άννας Τσεκούρα την αναγκάζει να ερωτοτροπεί με το αδύνατο και ανερμήνευτο, μας εξηγεί η ίδια. Μάχεται με τους στίχους για να προσπαθήσει αυτό που οι άλλοι ονομάζουν λάθος, ανοησία ή ουτοπία, γνωρίζοντας πως τα πιο εξελιγμένα όπλα εκχύνουν δηλητήρια τρομερά στις σκέψεις και στις επιθυμίες. Αλλά συνεχίζει. Το τέλος. Είναι κάτι μέρες που ξυπνώ το πρωί με ένα τέλος στις χούφτες μου τις σφιγμένες. Είναι πολλά πρωινά που ξυπνώ με τις γροθιές μου σφιγμένες και καταματωμένες, λες και όλη νύχτα γορθοκοπούσα ξύφη και σπαθιά. Έχω πολλά σπαθιά και άλλα τόσα ξύφη πυγμένα στα πιο κέραια σημεία του μυαλού μου. Στο σώμα τίποτα δεν είναι μοιραίο τελικά. Ή τουλάχιστον τίποτε δεν είναι τόσο μοιραίο όσο μοιραίο μπορεί να αποβεί στο μυαλό. Το μυαλό μας είναι η δύναμη της θέλησής μας. Αν λοιπόν σου επιτεθούν με πολλούς στρατούς και πολλά όπλα εκεί, σίγουρα κάποια στιγμή θα σε νικήσουν. Θα με νικήσουν. Θα με νικήσουν. Δεν ξέρω. Ώστε σήμερα προχωρώ σαν στρατιώτης εκπαιδευμένος να μην νιώθει πόνο, να μην νιώθει κούραση, να μην νιώθει έλλειψη, αηδία, φόβο. Ώστε σήμερα προχωρώ μονάχα σαν καλά προγραμματισμένη μηχανή και δεν βλέπω καν τις ρηπές και τα βέλη. Έχω πολλές πληγές από τις επιθέσεις. Είναι κάτι μέρες που πέφτω να κοιμηθώ το βράδυ και δεν νιώθω πως θέλω να κοιμηθώ. Νιώθω πως θέλω να συνεχίσω να είμαι ξύπνια, να συνεχίσω να σκέφτομαι, να σε σκέφτομαι. Να συνεχίσω να ερωτοτροπώ με το αδύνατο και το ανερμήνευτο. Να συνεχίσω να πορεύομαι προς το τέλος. Είναι πολλές οι νύχτες που κοιμάμαι, νομίζω. Μα με τα μάτια ορθάνυχτα στο σκοτάδι σχεδιάζω την επόμενη μάχη που θα δώσω, αρνούμενη να υποταχτώ στη λύθη του ύπνου. Έχω πολλά όνειρα ξεφτισμένα στις άκρες και ξεθοριασμένα από το χρόνο που δεν αποδέχτηκα ποτέ πως είναι ανέφικτα και πως πρέπει να παραμείνουν μόνο όνειρα. Είναι κάτι χρόνια τώρα που τα πιο εξελιγμένα όπλα σκοπεύουν το είναι μου και τα νιώθω να εκχύνουν δηλητήρια τρομερά στις σκέψεις μου και στις επιθυμίες μου. Είναι χρόνια τώρα που ξέρω πως αργά αλλά σταθερά αυξάνονται οι απουσίες μου
από την αρένα που πρέπει να παλεύω για εκείνο που δεν μπορώ να κατακτήσω. Όμως, ευτυχία σημαίνει να είσαι γεμάτος από αυτά που κάνεις, ακόμη και αν είναι δύσκολα ή ακατόρθωτα. Ευτυχία σημαίνει να είσαι έτοιμος να τα βάλεις με στρατούς και με κάστρα για να προσπαθήσεις αυτό που οι άλλοι ονομάζουν λάθος, ανοησία ή ουτοπία. Τι θα ήταν άραγε η ζωή δίχως λάθη, ανοησίες και ουτοπίες? Τι θα ήταν δίχως τα τέλη που σηματοδοτούν ενάρξεις? Οι δικές μου ενάρξεις είναι λουσμένες σε ένα φως που έχει κυρίως τα υλικά του ονείρου. Μοιάζουν με αυλαίες που σηκώνονται δειλά και θα ρεις πως θα πέσουν σύντομα, διαγράφοντας ένα θριαμβευτικό τέλος. Μα ακόμα και έτσι θα είναι το δικό μου τέλος. Το δικό μου, κατά δικό μου, αμετάκλητο τέλος. Η Άννα χρησιμοποιεί με δεξιοτεχνία τις λέξεις που γίνονται εύπλαστες στα μονοπάτια του μυαλού της. Και κάποιες φορές νοθεύει το ποίημα, αναγκάζοντάς μας να ανασύρουμε μέσα από αυτό εικόνες που το μετατρέπουν σε πεζό. Μια πινελιά κόκκινο στο χειμώνα, μας γράφει. Η Άννα γράφει για τον έρωτα. Γράφει για την απουσία της παρουσίας ή την παρουσία της απουσίας. Και αποδίδει στον έρωτα την εξουσία μιας ατέλειωτης νύχτας. «Πονάω που δεν σ' έχω», φωνάζει. «Αλλά μέσα από τον πόνο υπάρχουμε», συμπληρώνει. Τα πιο δυνατά νοήματα στα ποιητικά κείμενα της Άννας είναι συμπυκνωμένα σε λίγες μόνο λέξεις. «Θέλω να ερωτευτώ ξανά, αλλά δεν μπορώ να βρω το κατάλληλο λάθος». Οι παρομοιώσεις της είναι πρωτότυπες. Είναι ζωή η βροχή. Το χιόνι είναι άϊχο, σαν θάνατος. «Αρένα τον θέλω», λέοντες ενδιασμοί. Τα επίθετα που χρησιμοποιεί εύστοχα. Ανώθευτος πόθος, απεριόριστη χωρητικότητα, ατόφια αναστεναγμή, αμνήμων αλήθεια, πόρνη επιθυμία, ακατάλληλο λάθος, ασώματη πόθη. Οι αντιθέσεις της εφευρετικές. Δηλητήριο που δεν σκοτώνει. Το τίποτα να γίνεται πάντα. Τρέχω όντας ακίνητη. Φεύγω μένοντας. Η τιμένη από έρωτα νεκρό. Αρένα. Στις παλιές ξεχασμένες αρένες, στις αιματοβαμμένες χωμάτινες έδρες τους, τα αγκάθια ψήλωσαν, δίχως να έχουν λάβει μια σταγόνα νερού. Μονάχα αίμα ελάμβαναν. Άνθησαν τα αγκάθια από πόνο, εγκατάλειψη, μοναξιά. Γέμισαν πολύχρωμα λουλούδια από τις φαντασιώσεις του πλήθους. Ντροπή. Παρακαλώ, μην ευτελίζετε τα παραμύθια. Μην προκαλείτε την πραγματικότητα. Μην ποδοπατήσετε ο ένας τον άλλον κατά την είσοδό σας στην αρένα των θέλων σας. Με τους λέοντες ενδιασμούς πεινασμένους, καθ' όλα έτοιμους για μια μάχη άνηση. Σάρκα υπάρχει αρκετή. Λευκή και τρυφερή ή μαύρη και σκληρότερη, με γεύση αλμυρή ή γλυκιά. Όλα τα διαθέτουν οι αρένες αυτές. Μη στριμώχνεστε. Άνθησαν οι κερκίδες αγινευτικές κακοπροαίρετες προθέσεις. Θέργεψαν συκοφαντίες και πισόπλατα μαχαιρώματα, ζηλοφωνίες, πάθη, ευτελή συναισθήματα και μίση. Μην ανησυχείτε. Όλοι θα λάβετε από έναν πυρσό φτιαγμένο από καθαρό ατόφιο σκοτάδι που θα αναφλέγεται. Άλλωστε, ένα κορμί δίχως την ειδονή να το ορίζει και να το καθορίζει ως αιρετικό στο βωμό των κατά λάθος αγνών, είναι κορμί νεκρό. Παρακαλώ, τηρήστε μια σειρά. Παρακαλώ, διατηρήστε μια αξιοπρέπεια έστω μέσα στον εξευτελισμό σας.
έναν κάποιο ευγενή χαρακτήρα. Ντροπή. Στο μπορτέλο της μοναξιάς, όπως και στο μπορτέλο της κόλασης, οι επιγραφές είναι ξεκάθαρες. Χωρητικότητα απεριόριστη. Ένα παιχνίδι είναι ο έρωτας και η αγαπημένη του ασχολία το κρυφτό. Το κρυφτό γιατί είναι το παιχνίδι που πάντα κερδίζει εκείνος, μας λέει η Άννα. Και όταν ο έρωτας χρειάζεται να αποσυρθεί, θα έχω κλειδώσει την αλήθεια μου για να αντέξει το σώμα ακόμα λίγο. Εφευρίσκει η ανάγκη του κι ας πρέπει να κλείσω την πόρτα ξανά. Το συναίσθημα μένει απ' έξω. Πόσο φαρμάκι είναι ο έρωτας? Το φαρμάκι πίνεται μονορούφι, μας λέει η ποιήτρια. Και ξέρετε πώς μας περιγράφει η Άννα την ερωτική επιθυμία? Με λέξεις που οποιοσδήποτε ποιητής θα ζήλευε. Κολπικά υγρά στην κάνη ενός κυνηγητικού όπλου. Ταλαιπωρημένο ανδρικό μόριο που παραλυρούσε λίγο ακόμα. Ξέρετε πώς μας περιγράφει η Άννα την ερωτική πράξη? Σε έναν σπασμό τελικό ξεδιπλώθηκε απρόσεκτα η ειδονή. Την κράτησα στις κούφτες μαζί με το τελευταίο σου σάλεμα. Ο αναστεναγμός μου αντίθασος πάντοτε ξέχασε να σε ευχαριστήσει που υπέμενε στη δειλία μου. Μα σε αποζημίωσε με μια κραυγή. Και πέστε μου, ποιος ποιητής δεν θα ζήλευε αυτή την περιγραφή? Χωρίς πουθενά να αναφέρεται η λέξη έρωτας, κορμιά, φιλή, συνέβρεση, μα πουθενά. Η γενετήσια πράξη είναι σοφρονισμός για να κατευνάσει την οργή των ασωμάτων πόθων, μας λέει η Άννα, γιατί ο πόθος προϋπάρχει της ύλης. Θέλω, σου είπα. Θέλω, μου απάντησες. Σε σκέφτομαι. Τόσο απλώς περιγράφεται ο έρωτας και ύστερα μετατρέπεται σε ιερόδουλες ευχές, δηλωμένες, που προβάλλουν από το προφυλακτικό της ψυχής. Πόσο ακόμα? Όσο. Γιατί ακολουθεί η πόρνη που την έλεγαν μοναξιά. Όταν θέλω να μιλήσω για μένα, μιλώ για σένα. Προσδιορίζει τον έρωτα η Άννα Τσεκουρά, ή τη στιγμή του έρωτα που περνάει στην αιωνιότητα. Ο έρωτας είναι ζωντανός οργανισμός. Αναπνέει, πονά, πληγώνεται και γι' αυτό θα σας εκδικηθεί μια μέρα όλους. Τι εννοεί η Άννα σε αυτούς τους στίχους? Θα σας κατακτήσει, μας εξηγεί. Γιατί αλήθεια, ποιος γλίτωσε από τον έρωτα? Αλλά κι αν γλίτωσε, κι αν δεν έζησε ακατέργαστο έρωτα, αν δεν έφτασε στα ασύνορα, αδιαπραγμάτευτα, θέλω, σε εκείνα που δεν μπορούσε να αρνηθεί, τότε χαράμισε τη ζωή του σε μετριότητες. Έζησε ακατέργαστη ζωή, εντός οριών συμβιβασμένων, μέσα σε ασφικτικά πρέπει, στη θλιβερή αίσθηση της υποχρέωσης, στα αδιαπραγμάτευτα να αναζητάς τον έρωτα, μας τονίζει η Άννα, στη νύχτα των ολόγιομων στεναγμών, στην ανήθικη πρόταση, στην αρένα του πόθου. Καθαρά ερωτική η ποίηση της Άννας, κάποιες φορές ξεπερνάει τα όρια του έρωτα και συνδιαλέγεται με την ίδια τη ζωή. Επιλέγω να ζήσω ως αναπνοή πριν την κατάδυση. Μάτωσα με την πραγματικότητα τα όνειρα. Σε όλη την ποιητική συλλογή της η Άννα εξυμνεί τον έρωτα. Τον έρωτα που δεν είναι αρσενικό, δεν είναι θηλυκό, είναι γένους ουδετέρου. Και πίσω του, γύρω του, παντού, τον κυνηγούν τα ρήματα, οι άνθρωποι που τρομάζουν με τις εξαιρέσεις του. Και έρχεται η Άννα με μια κατάθεση προσωπική,
να μας εξηγήσει τι είναι ελευθερία και τι είναι πάθος. Δύο λέξεις που συγκρούονται μέσα της, αλλά συγκρούονται και μεταξύ τους. Είναι αντίθετες και ταυτόχρονα συνώνυμες. Και θα αναρωτηθεί κανείς, πώς είναι δυνατόν να συμβαίνει αυτό? Το πάθος είναι δέσμευση. Σε κρατάει αλυσοδεμένο στο αντικείμενο του πάθους σου. Απ' την άλλη όμως, η ελευθερία σου δίνει τη δυνατότητα επιλογής του πάθους. Το πάθος για την ελευθερία σου κατοχυρώνει την ελευθερία του πάθους. Όλα όσα ανέφερα παραπάνω είναι οι σκέψεις και οι καταθέσεις της Άννας Τσεκούρα, που αναλυτικότερα φυσικά θα τις συναντήσετε σε αυτό το βιβλίο με τον τίτλο «Η μοναξιά που την έλεγαν πόρνη». Συγγνώμη, η πόρνη που την έλεγαν μοναξιά, ίσως να ισχύει και το αντίστροφο. Επιλέγω να ζήσω ως μονόλογος μέσα στη μοναξιά. Στη μοναξιά που δεν είναι δική μου, δική σου, δική του. Είναι όλο μας. Είναι μια κοινή. Γι' αυτό ονομάζεται πόρνη. Η Άννα Τσεκούρα γράφει για έναν έρωτα πέρα από τα όρια, που κατοικεί στο ανέφικτο, στο απροσδιόριστο, στο άχωρο και στο άχρονο. Για έναν έρωτα θαύμα που γεννιέται μέσα από θαύματα. Για έναν έρωτα που κατακτά για να παραδοθεί, που παραδίνεται για να κατακτήσει. Για έναν έρωτα μακριά από ανθρώπινα στερεότυπα, που απέχει από κανόνες, που δεν συμβιβάζεται, δεν εγκλωβίζεται, δεν αλυσοδένεται. Η Άννα μας μιλάει για έναν έρωτα που στιγματίζεται από το προσωρινό της ζωής για να κατακτήσει το αιώνιο. Για έναν έρωτα που έρχεται για να φύγει, που φεύγει για να μείνει. Για έναν έρωτα που συναλλάσσεται με όλη την γάμα συναισθημάτων. Που ξέρει να προκαλεί χαρά αλλά και λύπη, ευχαρίστηση και απογοήτευση, πάθος αλλά και οργή. Για έναν έρωτα που δεν δικαιολογείται, δεν αιτιολογείται, που δεν απαιτεί αλλά απαιτεί, που είναι παρόν στην απουσία του. Παίζουμε. Τι? Εσύ θα κάνεις πως μ' αγαπάς και εγώ πως σε ξέχασα. Και κατά την αγαπημένη μου συνήθεια θα ρωτήσω τον καθένα σας. Ακούς? Και αν ακούς, αντέχεις? Γιατί για να ζήσεις τον έρωτα και να βυθιστείς στις θάλασσές του, είτε είναι πελάγι, είτε ωκεανοί, πρέπει να αντέχεις τα νερά του, που άλλοτε γαληνεύουν, άλλοτε τρικυμίζουν και άλλοτε φουρτουνιάζουν. Σαν ανάσα πριν την κατάδυση. Αντέχεις? Τέλος, ελπίζω να μην σας κούρασα, γιατί δεν θα αποφύγω τον πειρασμό να σας διαβάσω ένα ποίημα. Και παρακαλώ τον κύριο Τάκη Χρυσικάκο, που είναι ηθοποιός, και την κυρία Όλγα Μουργελά, που βρίσκεται εδώ και είναι ηθοποιός, και όποιον άλλον τυχόν ηθοποιό βρίσκεται εδώ, να κλείσει τα αυτιά του. Μιλώ για σένα. Όταν θέλω να μιλήσω για μένα, μιλώ για τον τρόπο που με κρατάς και ξεδιπλώνεις τις πιο τολμηρές μου φαντασιώσεις. Μιλώ για τα χάρια σου, τα δόντια σου στις τρυφερές μου εκτάσεις, τα μάτια σου που γράφουν λόγια που ποτέ δεν είπες. Μιλώ για τις σιωπές σου πάνω στη κοιλιά, το εσωτερικό των μυρών, πίσω από τις κλειδώσεις. Όταν θέλω να μιλήσω για μένα, μιλώ για τις ανάσες που μου κλέβεις την ώρα του χαμού, για τη φωτιά που κουβαλούν οι άκρες των δακτύλων σου, για τη ζαλάδα που γεμίζει στην ύπαρξή μου, τις ώρες που σου δίνομαι. Μιλώ για τα μάγια που μου κάνουν οι λέξεις σου, ο ήχος της φωνής σου, ο τρόπος που προφέρεις το όνομά μου την ώρα που με εξουσιάζεις και απαιτείς γη και είδωρ. Όταν θέλω να μιλήσω για μένα, επαναλαμβάνω τα λόγια σου. Σε θέλω τώρα.
Μπορείς να μου δώσεις τα πάντα με εκείνον τον τρόπο που με κάνει να ξεχνώ πως δεν μου ανήκεις. Με εκείνον τον τρόπο που με κάνει σκλάβο σου κι ας ξέρω πως ποτέ δεν θα γίνεις δική μου. Όταν θέλω να μιλήσω για μένα, τους λέω πως με αγγίζεις. Τους λέω πως με κατακτάς, ξέροντας πως δεν μου είσαι τίποτε σημαντικό. Τους λέω πως πεθαίνω στα χέρια σου και την επόμενη στιγμή απλά κλείνω την πόρτα πίσω μου και φεύγω. Όταν θέλω να μιλήσω για μένα, μιλώ για σένα και τη μυρωδιά σου. Μιλώ για το κορμί σου που με ζεματά και με παγώνει. Μιλώ για την ασημαντότητα του χρόνου κάθε φορά που αγγιζόμαστε. Αφού ο χρόνος μας μαζί δεν είναι παρά άλλη μια στιγμή στην αιωνιότητα του έρωτα. Καθένας μας αισθάνεται δέος ακούγοντας ή διαβάζοντας την ερωτική ποίηση της Άννας Τρικούρα. Δέος για τον έρωτα, δέος για την ποίηση, δέος για την ποιήτρια. Καλό ταξίδι νέα ποιητική σου συλλογή, Άννα μου, και εύχομαι οι αναγνώστες σου να καταδυθούν μέσα στους στίχους του με πάθος, ώστε να αποδεχτούν αυτή την παράξενη πόρνη που την έλεγαν μοναξιά. Απολογισμός. Γεννήθηκα, μεγάλωσα, δεν ορίμασα ποτέ. Ερωτεύτηκα, σακατεύτηκα, πόνεσα άλλους, πλήγωσα πολύ τον εαυτό μου. Μάτωσα με την πραγματικότητα τα όνειρα. Δολοφόνησα κάθε πραγματικότητα που μου επέβαλαν με μια δυνατή ουτοπία. Αντιστάθηκα στο ασήμαντο. Κατάφερα το ανέφικτο. Δεν με συγχώρεσαν ποτέ που τόλμησα ό,τι κι αν σκέφτηκα. Δεν ξέχασαν ποτέ τα πόσα όχι τους είπα. Κοιμήθηκα με την ειδονή. Ξύπνησα αγκαλιά με το κενό. Αμετανόητη, συνεχίζω να ερωτεύομαι. Έγινα χιλιάδων ετών κι όμως, ακόμη αγαπώ σαν έφηβη. Σε μια σκλιδαριά στο μάτι, έκλεισα για χρόνια την εχεμήθειά μου. Δεν φώναξα κανένα να με βοηθήσει. Δεν γύρεψα τα ρέστα μου. Δεν φοβήθηκα και αντιμετώπισα ισχυρότερους από μένα, ακόμη και όταν ήξερα πως θα χάσω. Σε μιας πόλης που ερήμωνε σιγά σιγά τα τεράστια κτίρια, μπαινόβγαινα πότε τιμένοι με παλτά, πότε με τα εσώρουχα μονάχα. Έπειτα σε συνάντησα, σε ερωτεύτηκα, σε έβλεπα, σε μύριζα, σε χόρτενα, δεν μου έφτανες. Κάποιες φορές με πόναγες. Εκεί εγώ, πάντα εκεί. Ώσπου ξύπνησα ένα πρωί στον άδειο ακάλυπτο ενός κτηρίου μόνη, γυμνή, νιώθοντας γερασμένη και κουρασμένη. Κοιτώντας μέσα από τη δική μου κλειδαρότρυπα, ανακάλυψα πως το δωμάτιο ήταν κενό. Μόνο κάτι υπέροχες φωτογραφίες που τράβηξα ίδια, κρέμοντας στον τοίχο. Μόνο κάτι σεντόνια λερωμένα που εγώ, πάντα εγώ, έστρωνα, ξέστρωνα, δίπλωνα. Εντάξει, ήταν κάτι κάποτε. Τώρα, τι ήταν τώρα? Μοναξιά ήταν. Επειδή όλα έμοιαζαν στρωμένα ακόμη και όταν πάλευα μαζί σου πάνω τους. Επειδή ήταν όλα τόσο εκνευριστικά τακτοποιημένα, ενώ ξέρουμε ότι το χάος μας είχε καταπιεί καιρό. Τίποτα δεν ήταν δικό μας αφότου χάσαμε ο ένας τον άλλον. Μοναξιά ήταν. Μοναξιά. Ακούς? Έτρεξα προς τους κάδους με τα σκουπίδια σήμερα το πρωί.
Ό,τι φορούσα από κουρέλια ψυχής τα πέταξα και ανάπνευσα δίπλα στα απορρίμματα ενός έρωτα. Ντύθηκα την επιλογή μου. Πήρα την ανάμνηση και δίχως να σε ευχαριστήσω, έφυγα μαζί με την απανθρακωμένη ευτυχία μου. Βγήκα από την κλειδαρότρυπα όπως είχα πει στην αρχή. Φόρεσα τη μοναξιά μας και χάθηκα στον κόσμο. Άλλαξα την πόλη εντός μου. Ερήμωσα, μα είμαι σίγουρη πως κάπου θα με συναντήσω. Συγχώρα μου. 5 σκόρπιες σκέψεις που τις συνθέτω ανάρμοστα είναι τούτη η προσπάθειά μου. Τις περισσότερες φορές δεν εν πλήρη αποτυχία. Ευτυχώς που η ποίηση υπήρξε πάντοτε σπλαχνική με όλους τους παρολίγων ευτυχισμένους, παρολίγων αγαπημένους, παρολίγων αυτόχειρες. Συγχώρα με. 2 λαβωμένες λέξεις, 2 μαχαιριές βαθιές, χαραγμένες με το μόνο που παραμένει αυθεντικό και αδιαπραγμάτευτο. Η ψυχή μου. Θέλω να μ' αγαπούν όπως αγαπάω εγώ, δίχως να ζητώ τίποτε. Δίνω μονάχα και παρόλο που με πληγώνουν πολύ, εκείνοι που δίνω και δίνομαι, συνεχίζω να αγαπάω. Αλλά το θέλω. Το επιθυμώ τόσο να μ' αγαπούν, δίχως ταμπέλες και αλυσίδες. Και ας ξέρω πως οι άνθρωποι δεν αγαπούν πια, μόνο παίρνουν, μόνο απαιτούν. Σου κλέβουν πρώτα ό,τι ομορφότερο έχεις μέσα σου και ύστερα φοβούνται να σου πούν τι νιώθουν. Γι' αυτό σου λέω, δική σου δίχως αλυσίδες. Δικός μου δίχως ετικέτες. Μπορείς. Έμαθα να ακολουθώ τα ένστικτά μου και να κάνω λάβαρα ελευθερίας. Ούτε μια φυλακή δεν με κράτησε εντός της. Δεν είδα ποτέ τείχους και τείχη. Μονάχα ουρανούς έβλεπα. Μα και κανένας ουρανός δεν με χωράει. Υπογραφή Άννα Τσεκούρα, η πόρνη που την έλεγαν μοναξιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Μπορείτε να περάσετε να σας υπογράψει η κυρία Τσεκούρα τα βιβλία.